Θα ξεπουλέτε μοναδική αποστολή στον εαυτό μου να κλείσω την πληγή που άνοιξε ο εμφύλιος πόλεμος με σύμβολο τη Μακρόνισο πάνω στο κορμί της πατρίδας μου, αλλά και πάνω στο δικό του κορμί. Αλλιώς δεν θα μπορούσα να ζήσω. Δεν ήταν μόνο μια πολιτική ένταξη, ήταν μια υπαρξιακή επιταγή, μια υπόθεση ζωής και θανάτου. Και όλα παίχτηκαν γύρω από αυτή την πληγή. Άλλοι προσπαθούν να την κλείσουν. Άλλοι τη σκαλίζουν, τη ματώνουν να μένει ανοιχτή και να ζαλίζει με το πίον τους ψηφοφόρους της Κυριακής. Αυτό είναι η σύγχρονη εθνική μας τραγωδία. Αλλά όταν ένα θύμα όπως εγώ συγχωρεί και μάλιστα νιώθει συμπόνια για το φαντάρο που το στραγγάλισε, οι υπόλοιποι και μάλιστα οι άσχετοι δεν έχουν τίποτα να κάνουν ανάμεσά μας. Εμείς φαχτήκαμε, εμείς δίνουμε τα χέρια. Τραγούδι του νεκρού αδελφού, το Ζεμπέκικο, αρχαίος χορός. Ο Ανδρέας, ο μεγάλος αδελφός του Παύλου που σκοτώθηκε στις τάξεις του Εθνικού Στρατού, γυρίζει με τους νεκρούς του φίλους φαντάρους να χορέψει τον ιστερνό του χορό μπροστά στη μάνα του. Όμως εκείνη πλέκει, δεν τον βλέπει. Στα περβόλια μες στους ανθισμένους κήπους σαν άλλοτε θα στήσουμε χορό. Και το χάρο θα καλέσουμε να πιούμε αντάλλα και να τραγουδήσουμε μαζί. Κράτα το κλαρίνο και το ζουρνά. Κι εγώ θα έρθω με το μικρό μου το παγλαμά. Φωτιά με πήρες χάρε, πάμε στα περβόλια για χορό. Σε πάρω χαρές το κρασί. Αν σε πάρω στο χορό και στο τραγούδι, τότε σχάρισε μου μια συνυχτιά ζωή. Κράτα την καρδιά σου μάνα γλυκιά, κι εγώ είμαι ο γιος που γύρισε για μια σου ματιά. Αχ, για μια ματιά, για εσύ δεν ήρθες να με δεις. Ξένο δούλευες
μάχες και πειραμό, πως μου το τρένο που με πήρε πέρα πήρα.